Μα εσύ να το θυμάσαι και να το πεις. Να το μαρτυρήσεις για μας, πόσο αγαπούσαμε τον κόσμο. Μην ξεχάσεις, να το πεις. Και αν δεν μπορέσαμε να γίνουμε τόσο καλοί όσο θέλαμε, να το πεις. Τίποτα άλλο δεν είχαμε, μόνο τη ζωή μας. Και την αγαπούσαμε πολύ τη ζωή μας και τη δώσαμε. Ας μας συγχωρεθούνε τα άλλα, πολύ αγαπούσαμε τον κόσμο. Μην το ξεχάσεις, να το πεις, αύριο που εμείς θα λείπουμε. Και το αύριο αυτό γίνεται σήμερα. Γίνεται κάθε 28 του Οκτώβρη, εδώ και 84 χρόνια. Και κάθε τέτοια μέρα ακούμε τους στίχους αυτούς να σιγοψιθυρίζονται από τα γελαστά χείλη όλων εκείνων των αγωνιστών που έδωσαν τη ζωή τους για ελεύθερη πατρίδα και βρίσκονται ανάμεσά μας. Ναι, ανάμεσά μας, γιατί κυλούν στο αίμα μας, στις φλέβες μας μέσα είναι. Είμαστε παιδιά και εγγόνια τους. Και ναι, δεν ξεχνάμε. Είναι χρέος μας να το πούμε και να σταθούμε προσοχή ομπρός τους. Εδεσιμότατοι, κύριε Δήμαρχε, εκπρόσωποι της Βουλής των Ελλήνων, διοικητή της 24ης Τεθωρακισμένης Ταξιαρχίας, πρόεδρε της Δημοτικής Κοινότητας Λιτοχώρου, διοικητή του Αστυνομικού Τμήματος Δίου Ολύμπου, διοικητή της Πυροσβεστικής Υπηρεσίας Λιτοχώρου, εκπρόσωποι του Παραρτήματος Λιτοχώρου της ΠΑΕΑ Δουσουέ, εκπρόσωποι φορέων και συλλόγων, συμπατριώτες, συμπατριώτισσες, κυρίες και κύριοι, αγαπητά μας παιδιά. 84 χρόνια συμπληρώνονται φέτος από την εισβολή των στρατευμάτων της φασιστικής Ιταλίας τα ξημερώματα της 28ης Οκτώβρη του 1940 και την είσοδο της Ελλάδας στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Οι πόλεμοι δεν προκαλούνται επειδή το θέλουν κάποιοι μανιακοί, ούτε λόγω τυχαίων γεγονότων. Ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος ήταν το αποτέλεσμα των μεγάλων αντιθέσεων μεταξύ των χωρών για το ξαναμοίρασμα του κόσμου, των αγορών, των πρώτων υλών και οδήγησε τους λαούς στη μεγαλύτερη ανθρωποσφαγή στην ιστορία. Ο ελληνικός λαός απάντησε στην ιμπεριαλιστική Ιταλική επίθεση με το έμπρακτο και τρανταχτό όχι στο φασισμό. Ο λαός, οι απλοί φαντάροι, οι τίμοι αξιωματικοί του στρατού και όλοι εκείνοι που τους είχε φυλακίσει το δικτατορικό καθεστώς της 4ης Αυγούστου κίνησαν για το μέτωπο με το χαμόγελο στα χείλη, όπου πολέμησαν με σθένος και ηρωισμό και κατάφεραν να πετάξουν τους Ιταλούς έξω από τα ελληνικά εδάφη. Στις παγωμένες πλαγιές της Πίνδου και στους δύσβατους δρόμους του αλβανικού μετώπου, οι Έλληνες στρατιώτες κατατρόπωσαν τις υπέρμετρες Ιταλικές δυνάμεις. Καθοριστική ήταν και η συμβολή των γυναικών της Υπήρου, που κουβαλούσαν τρόφιμα, ρούχα και όπλα στο μέτωπο, αψηφώντας κάθε κίνδυνο. Έτσι, στις 14 του Νοέμβρη, Ιταλός δεν πατάει πια σε ελληνικό έδαφος. Η Κοριτσά, το Αργυρόκαστρο, η Χιμάρα, οι Άγιοι 40 και άλλες κομοπόλεις και χωριά ανέπνευσαν και πάλι τον αέρα της ελευθερίας. Μια χούφτα Έλληνες αντιμετώπισαν θαραλέα και καταντρόπιασαν τις 8 εκατομμύρια λόγχες του φασίστα Μουσολίνη. Οι ραδιοφωνικοί σταθμοί όλου του κόσμου διαλαλούσαν τη δόξα της Ελλάδας και ο κόσμος αναθάρισε και άρχισε να ελπίζει. Κι ήταν η μικρή εκείνη χώρα, η Ελλάδα, που σκόρπισε σε όλους τους αγωνιζόμενους λαούς το θάρρος και την ελπίδα. Ο αγώνας του ελληνικού λαού δεν ήταν μόνο αγώνας για τη δική του πατρίδα. Ήταν αγώνας που συνέβαλε αποφασιστικά στην πάλη νίκη.
με τον ίδιο ηρωικό τρόπο, δηλαδή με ένα μεγάλο όχι, απάντησαν οι Έλληνες όταν τον Απρίλιο του 1941 επιτέθηκε η ναζιστική Γερμανία. Τα ελάχιστα ελληνικά στρατεύματα έδιναν άνισες ηρωικές μάχες στα οχυρά του Ρούπελ, πολεμούσαν με αυταπάρνηση και αυτοθυσία όταν δόθηκε η εντολή για συνθηκολόγηση άνευ όρων. Και έτσι άρχισαν τα μαύρα χρόνια της κατοχής της Ελλάδας. Και όλα τάσκιαζε η φοβέρα και τα πλάκωνε η σκλαβιά. Το όχι του λαού το 1940 εξελίχθηκε σε παλαϊκή και ένοπλη αντίσταση μέσα από τις γραμμές του Εθνικοαπελευθερωτικού Μετώπου ΕΑΜ, του Ελλάς και άλλων μικρότερων αντιστασιακών οργανώσεων κατά της τριπλής κατοχής Ιταλών, Γερμανών, Βουλγάρων. Πράγμα όμως που αποδεικνύει ότι όταν ο λαός οργανωθεί και συνειδητά παλέψει για το δίκιο του, γίνεται πανίσχυρος και ικανός να αντιμετωπίσει κάθε εχθρό του. Το ΕΑΜ και ο Ελλάς σήκωσαν το κύριο βάρος της οργάνωσης της αντίστασης και της προστασίας του πληθυσμού από την πείνα και την επιστράτευση για τα κάτεργα των Ναζί. Στις αρχές του 1942, όταν οι πρώτοι αντάρτες του Ελλάς εμφανίστηκαν στα βουνά της χώρας, οι δυνάμεις του ΕΑΜ στα αστικά κέντρα έδιναν τη μάχη εναντίον της πείνας. Σταδιακά άρχισαν να πολλαπλασιάζονται οι εστίες της αντίστασης και να δημιουργούν ένα πανελλαδικό δίκτυο. Η πείνα που ξέσπασε τον χειμώνα του 1941-42 σε ολόκληρη την Ελλάδα και έστειλε χιλιάδες Έλληνες στον τάφο, έφτασε και εδώ στο Λιτόχωρο. Αρκετοί συμπατριώτες μας πέθαναν και ιδιαίτερα μικρά παιδιά. Στις αρχές του Μαρτίου του 1942, η πρώτη αντιστασιακή ομάδα έκανε επίσημα την εμφάνισή της στην πλατεία του χωριού και χτυπώντας την καμπάνα του Αγίου Νικολάου, κάλεσε και παρότρινε τους κατοίκους σε διαδήλωση στα καλύβια του Βαρικού, όπου υπήρχαν εκατοντάδες τόνοι καλαμποκιού επιταγμένοι για τις ανάγκες του κατοχικού στρατού. Πήγαν οι λιτοχωρίτες, έσπασαν τα κουτσέκια και δεκάδες συμπατριώτες μας πήραν με όποιον τρόπο μπορούσαν μέρος από το καλαμπόκι για να αντιμετωπίσουν την πείνα τους. Έκαναν πράξη το σύνθημα ότι μόνο ο λαός μπορεί να σώσει το λαό. Αυτή ήταν η πρώτη οργανωμένη αντιστασιακή πράξη των λιτοχωρητών που εξόργησε τους κατακτητές. Το Λιτόχωρο, την πολύπλευρη συμμετοχή του στην αντίσταση, την πλήρωσε με δεκάδες νεκρούς στα πεδία των μαχών, στις φυλακές και στα αντίπεινα των κατακτητών. Είχε προηγηθεί βέβαια η θυσία πολλών λιτοχωρητών και παιδιών της περιοχής μας στα αλβανικά βουλά, με πρώτη απώλεια αξιωματικού στις 13 Νοέμβρη 1940 του Ανθιπολοχαγού Παλανίκα, πρώτου σε ένα μακρύ κατάλογο ηρώων. Στις 16 Απριλίου 1943, οι Γερμανοί, στο πλαίσιο των εκαθαριστικών επιχειρήσεων που έκαναν ενάντια στα τμήματα του Ελλάς, θεωρούντας το Λιτόχωρο ως έδρα μεγάλης στρατιωτικής δύναμης, επιτέθηκαν από αέρος. 3 αεροπλάνα που απογειώθηκαν από το αεροδρόμιο της Λάρισσας έφτασαν το πρωί εκείνης της ημέρας και άρχισαν να πυροβολούν αδιάκριτα και να εξαπολύουν τις βόμβες τους με στόχο το δημοτικό σχολείο, στο οποίο είχαν πληροφορίες ότι έδρευε το επιτελείο των αντιστασιακών δυνάμεων. Το σχολείο όμως ήταν γεμάτο μικρά παιδιά. Οι βόμβες ευτυχώς δεν βρήκαν το στόχο τους. Προκάλεσαν όμως ανυπολόγιστες καταστροφές. Έπεσαν σε σπίτια μέσα στο χωριό. Στη Φοράδα, στο σπίτι του Κολονιάρη, του Βαγγέλη Τσίντσιφα, στο σπίτι των Βαργανέων και τα σπίτια των Θανάση και Χρήστου Ντάβανου.
τραυμάτισαν αρκετά γυναικόπαιδα. Τότε σκοτώθηκε ο Νίκος Ζουρζούρας και ο Βαγγέλης Φούντος. Τα αεροπλάνα βομβάρδισαν και το μετόχι του Αγίου Διονυσίου, καθώς και τα ξοκλήσια του Αελιά, του Αιγιάννη και των Αγίων Αποστόλων. Στις 29 του Απρίλη, οι Ναζί προχώρησαν στην καταστροφή με εκρηκτικά της ιστορικής μονής του Αγίου Διονυσίου. Οι Γερμανοί όμως δεν περιορίστηκαν σε αυτά, αλλά έκαψαν πολλά σπίτια μέσα στο χωριό, που καθ' υπόδειξη θεωρούσαν ότι οι κάτοικοι τους ήταν οργανωμένοι στο ΕΑΜ. Μάζεψαν στην πλατεία όλον τον ανδρικό πληθυσμό, περισσότερα από 800 άτομα, και τον οδήγησαν κάτω από απάνθρωπες συνθήκες στο στρατόπεδο του Παύλου Μελά στη Θεσσαλονίκη και από εκεί στο αεροδρόμιο του Σέδες σε δίμηνη καταναγκαστική εργασία. Κάποιος από αυτούς, επειδή προσπάθησαν να δραπετεύσουν, τους εκτέλεσαν επιτόπου, όπως τον Νίκο Κλιγκόπουλο και τον Αργύρη Θεμιστοκλή. Το 1943 οι Γερμανοί εκτέλεσαν τον ανθιπολοχαγό Αλέξανδρο Διαμαντόπουλο, εδώ στο πάρκο, και έκαψαν επίσης μέσα στο σπίτι του τον ηρωικό Παπατσιτσιρίκο, δίπλα στην εκκλησία του Αγίου Δημητρίου. Το Γενάρη του 1944 κατόρθωσαν να εντοπίσουν τον καπετάν Παύλο Ζαχαρία Καρακίτσιο, διοικητή του 50ου Συντάγματος του Ελλάς, και ύστερα από σκληρή μάχη να τον σκοτώσουν. Στη μάχη αυτή σκότωσαν και τον Βασίλη Κωστίνο, καθώς και τον Θανάση Νίκα λίγα μέτρα έξω από το σπίτι του. Όμως, καμιά εξιστόρηση, καμιά περιγραφή, καμιά απεικόνηση δεν μπορεί να αποδώσει με λόγια την ουσία της ηρωικής εκείνης πραγματικότητας του έπους του 40. Γιατί το μόνο σίγουρο είναι ότι θα ξεχάσουμε πολλά να πούμε και πολλούς ανώνυμους και επώνυμους να αναφέρουμε. Και γιατί οι αγωνιστές του 40 απαιτούν από μας κάτι πιο απλό. Να σκύψουμε για λίγο στη θυσία τους και να αντλήσουμε από αυτή βασικά συμπεράσματα που μπορούν να μας φανούν χρήσιμα για τη δική μας ζωή, για τον δικό μας αγώνα, που καθημερινά και αδιάκοπα συνεχίζεται. Και όπως το λέει ο ποιητής, «Ταντριωμένο ο θάνατος δίνει ζωή στη νιώτη». Η ιστορία δεν είναι παρά ένας ατελείωτος διάλογος ανάμεσα στο παρελθόν και στο παρόν, που καθορίζει και ως ένα βαθμό τον μέλλον μας. Συμπατριώτες, συμπατριώτισσες, ο ελληνικός λαός βίωσε μια απάνθρωπη κατοχή, που συνοδεύτηκε από δολοφονίες χιλιάδων αμάχων, από πείνα, κακουχίες και βασανιστήρια, από την καταστροφή δεκάδων χωριών και υποδομών της χώρας, αλλά και από την οικονομική καταστροφή της χώρας. Ποιος μπορεί να ξεχάσει τα 89 ολοκαυτώματα, τους νεκρούς στα Καλάβρητα, στο Δίστεμο, στην Κάνδανο της Κρήτης, τους 200 στην Κεσαριανή. Αυτό ήταν και είναι το σκληρό πρόσωπο του φασισμού και του ναζισμού. Να σημειώσουμε εδώ ότι οι οφειλόμενες γερμανικές επανορθώσεις, πολεμικές αποζημιώσεις για τα εγκλήματα και τις καταστροφές που προκάλεσαν οι Ναζί στην κατοχή, 80 χρόνια μετά δεν έχουν αποδοθεί ακόμα. Διδασκόμαστε, εμπνεόμαστε από τον αγώνα του λαού μας για ελευθεριά και για καλύτερη ζωή. Παλεύουμε ενάντια στον πόλεμο, την προσφυγιά, τον φασισμό. Σήμερα το μήνυμα του 40 είναι πιο επίκαιρο από ποτέ. Σήμερα που καίει η φωτιά του πολέμου στην Ουκρανία και στη Μέση Ανατολή, που δολοφονούνται άμαχοι και παιδιά στην Παλαιστίνη και αλλού, και που η κατάσταση στη γειτονιά μας κλιμακώνεται επικίνδυνα, καθώς έρχεται πιο κοντά η γενίκευση του πολέμου, έχουμε χρέος να βρεθούμε στο πλευρό των αγωνιζόμενων λαών για ειρήνη, εθνική ανεξαρτησία και ελεύθερη πατρίδα
όπως θα έκαναν άλλωστε και οι πρόγονοί μας. Γιατί όπως λέει και ο ποιητής, αν θέλεις να λέγεσαι άνθρωπος, δεν θα πάψεις ούτε στιγμή να αγωνίζεσαι για την ειρήνη και για το δίκαιο. Θα βγεις στους δρόμους, θα φωνάξεις, τα χείλη σου θα ματώσουν από τις φωνές, το πρόσωπό σου θα ματώσει από τις σφαίρες, μα ούτε βήμα πίσω. Κάθε κραυγή σου μια πετριά στα τζάμια των πολεμοκάπηλων. Κάθε χειρονομία σου σαν να γκρεμίζεις την αδικία. Και πρόσεξε, μην ξεχαστείς ούτε στιγμή. Ούτε στιγμή. Και 84 και 1000 χρόνια μετά. Ποτέ πια πόλεμος, ποτέ πιο φασισμός. Ζήτω η 28η Οκτωβρίου. Τιμή και δόξα στους νεκρούς μας.